κάνετε? Α, τώρα αρχίζει. Καλημέρα φίλες και φίλοι. Τι κάνετε? Πώς είστε σήμερα? Κεφάκια, κεφάκια. Πολύ ωραία, πολύ χαίρομαι. Λοιπόν, σήμερα στην εκπομπή μας, που ξέρετε φυσικά όλοι ποια είναι, δεν είναι η καλύτερη εκπομπή του κόσμου. Λοιπόν, σήμερα μαζί μας, σήμερα έχουμε κοντά μας μια πολύ καλή μου φίλη, η οποία είναι πολύ καλή σε αυτό που κάνει και θα έρθει να μας μιλήσει για τους εφούλιδες, τα παιχνίδια του 70. Δεν είναι συναρπαστικό, που έχω ενθουσιαστεί πάρα πολύ. Εσείς εκεί πίσω στο πλατό, τι έχετε να πείτε? Λοιπόν, ας καλωσορίσουμε τώρα όλοι μαζί τη Δανάη. Δανάη, σε παρακαλώ, πέρασε και κάθισε μαζί μας. Δανάη, κάθισε μαζί μας. Γεια σας αγαπητοί. Από εδώ είναι η Δανάη, η οποία έχει να μας δείξει δύο ευχούλιδες. Δείξει λίγο κάμερα, λίγο να κοιτάξει από εδώ για τους ευχούλιδες. Αυτοί είναι οι δύο ευχούλιδες. Είναι, όπως βλέπετε, ο πράσινος ευχούλης και ο κόκκινος ευχούλης, οι οποίοι τους λείπουν, όπως βλέπετε εδώ πέρα, τα διαμαντάκια και το πολύ. Και ναι, δεν έχουν και πουλάκι. Αλλά έχουν φώτα. Έχουν όμως ένα πολύ ωραίο κολαράκι στο τρόπο. Κολαράκι, κολαράκι, κολαράκι. Λοιπόν, εντάξει, στέρματα αστεία. Ας πάμε στο κυρίως θέμα. Είναι το κόκκινο. Να το κόκκινο. Λοιπόν, όπως λέω, η Δανάη είναι ειδικευμένη σε αυτό που κάνει. Θα μας δείξει πώς χτενίζουμε έναν ευχούλη. Λίγο γρήγορα όμως, Δανάη μου, γιατί έχουμε μόνο 2 λεπτά ακόμα. Ωραία. Και μετά πρέπει να κλείσει η εκπομπή, για καταλαβαίνεις, είναι πιεσμένος ο χρόνος. Σε παρακαλώ, δείξε στην κάμερα πώς γίνεται αυτό με τον ευχούλη, για να καταλάβουν και οι θεατές μας, παρακαλώ, σε παρακαλώ. Λοιπόν, αυτός είναι ο ευχούλης για όσους δεν ξέρουν τι είναι ο ευχούλης, και αυτό είναι μια χτένα. Παίρνετε τη χτένα και χτενίζετε τον ευχούλη κάπως έτσι. Και για να δώσετε στυλ στα μαλλιά του ευχούλη, στην προκειμένη περίπτωση. Ευχαριστώ. Ναι, τον ευχαριστώ. Κοιτάξτε τι ωραία που έγιναν τα μαλλιά του. Έχουν 2 διαφορετικές κατευθύνσεις με μόνο αυτή τη χτένα και καλέστε τώρα 210-333-53 για να αποκτήσετε έναν ευχούλη και μία χτένα. Εντελώς δωρεάν, μόνο 99,99 ευρώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ήταν ένα πολύ συναρπαστικό ντοκιμαντέρ. Μη φεύγεις. Ναι, θα... Λοιπόν, θέλω να κάνεις λίγο μαζί μας. Λοιπόν, εντάξει, μπορείς να φύγεις άμα θέλεις τώρα. Λοιπόν, ήταν ένα πολύ συναρπαστικό επεισόδιο αυτό αυτής της εβδομάδας. Την επόμενη φορά, στην επόμενη εκπομπή μας... Κατ. Όλο κάτι και κάτι δηλαδή. Με το ψαλίδι σου τώρα είμαστε στον αέρα. Δεν βλέπεις δηλαδή τι γίνεται εδώ πέρα, σε λίγο κλείνει η εκπομπή. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, θα τα ξαναπούμε την ίδια ώρα και την ίδια μέρα την επόμενη εβδομάδα. Από όλους εμάς, γεια σας.